Σε 3 γρόσια το γομάρι. Οπότε δεν μπορούσα να ζήσω. Εξαρίζωσαν τα αμπέλια τότε και έριξα σιτάρι. Φύγαμε από την αμπελουργία και ήρθαμε στην Γεωργία. Από έκτοτε είχαμε σαν τέτοια εποχή, εδώ δίπλα είχαμε αλόνια, τα οποία ήταν όλοι οι χωριανοί εκεί πέρα. 30 αλόνια μαζί, πληροβοηθούν μαζί. Άλλος ελώνευκε με τα ζώα από εκεί, άλλος πολλά, και ανεμίζαν μαζί. Το λοιπόν, μετά από το Γεωργία, όταν έγινε το σχέδιο Μπιτσιλιάς, πάει και αυτό. Πάει και αυτό, ναι. Αρχίσαμε και βγάζαμε και τις χαρουπιές και τις ελιές και φυτάμε λεμονόδεντρα. Και ασχολούμαστε μέχρι σήμερα με τα λεμονόδεντρα. Αυτό δείχνει, κύριε Κώστα, ότι αξιοποίησε ο Επταγονίτης κάθε φορά και κάθε περίοδο όλους τους σπόρους και τη σκέψη του αυτή του για να επιβιώσει. Ναι, αλλά τώρα πού να πάμε, δεν μπορεί να κοιόμαι. Ένα εκεί παρακάτω, ναι, τώρα τι θα γίνει. Μετά τα μαντορίνια τι θα είναι. Τώρα που δεν συμφέρουμε αυτά δεν μπορεί να κοιόμαι. Κάτι θα σκεφτείτε. Καθένας φροντίζει να διαβιώσει. Άλλοι με άλλες δουλειές, πολλοί πάνε κάτω στην πόλη, με άλλο, κάτι τέτοιο. Επιβιώνει ο κόσμος εδώ, όμως είναι σε καλή έτσι. Ψηλά χαμηλά, κάτι. Ψηλά χαμηλά, παλεύει. Το παλεύω. Είστε αισιόδοξοι? Δόξα σε εσάς. Καλά είμαστε. Για τους αγώνες της κοινότητας αυτής, σε όλες τις φάσεις της σύγχρονης ιστορίας του έθνους και για τον απελευθερωτικό αγώνα του 55-59, μας μιλά ο κύριος Ευτύχιος Σελεάρης. Κύριε Σελεάρη, μάλιστα. Επίθετο από πού? Το επίθετο. Οικογενειακό από 200 χρόνων. Τόσο πολύ, Ναι, πάμε πίσω στο 21. Ναι. Ο προπάπος μου ήταν ο Χατζή Μιχαήλης, ο Σελεάρης. Έτσι ήταν. Ναι, μετά ο παππούς μου, ο πατέρας μου. Και το κρατήσατε. Και το κρατήσαμε. Ναι. Επταγόνια λοιπόν. Ναι, και έχει και παρακλάδι στην Παροκλησάν. Έχετε και εκεί. Μεγάλη οικογένεια αναπτύχθησαν και εκεί. Αδερφός του παππού μου. Α, η οικογένεια μεγάλη. Επίεν Πρασκιόν και από το Πρασκιόν λέμε Παρεκλησάν και εκεί αναπτύχθηκε και μια μεγάλη οικογένεια. Εδώ ο πρώτος που φρόντισε για να δημιουργηθεί μια ομάδα ήταν ο Λοϊζίδης Λοΐζος, του οποίου η οικογένεια έφυγε από το χωριό τώρα. Αυτός πέθανε με καρδιακή προσβολή. Όμως, ως μαθητής του Λανιτίου Γυμνασίου στην 6η τάξη, έκαμε και πάρα πολλές προσπάθειες στη Λεμεσό. Έγραφα συστήματα, ρίχνα φυλάδια και ήρθαν και εδώ και βρήκαν τον τότε μουχτάρι του χωριού, τον Ευρυπίδη Θεοδούλου, ο οποίος σήμερα είναι εδώ κατάκητος με το Αλτσχάιμερ στο σπίτι του, και ούτε μιλεί ούτε τίποτε. Οπωσδήποτε ο Ευρυπίδης φρόντισε, έκαμε ομάδα εδώ με παρακλάθια ρακαπά διορώνα και ελέγχαμε την περιοχή. Από εδώ πέρασε και ο Γρηγόρης Αυξεντίου, όταν κατέβηκε από την Μπαμπούτσα, τα κρυσφύγατα της Μπαμπούτσας, κατέβηκε στον Αρακαπάν, ήρθε εδώ και έμεινε στο σπίτι του Παπάγιαννη, ο οποίος είναι τώρα συνταξιούχος στο χωριό, λίγο πιο πάνω. 6 μέρες μέσα σε μία αποθήκη χαρουπιών μαζί με την ομάδα του. Άντεξε και μετά πήρε την ανηφόρα, βγήκε στον Μαχαιρά, δημιούργησε εκεί το κρυσφύγετο του και δυστυχώς ακολούθησε μετά η καταστροφή. Φαίνεται οι Επταγονίτες ήταν πάντα έτσι στην πρώτη γραμμή των αγώνων, των εθνικών αγώνων έτσι, για ελευθερία και παλαιότερα ίσως και στον πρώτο ή δεύτερο πόλεμο παγκόσμιο. Στον παγκόσμιο πόλεμο και τον έναν και τον άλλον είχαμε στρατιώτες στον Αγγλικό στρατό, κάτω από την διοίκηση του Κυπριακού Συντάγματος. Πολλοί, ένας απέθανε στον πόλεμο, γιος του Χριστοφή Σελεάρη, γνωστού το όνομα Τσουτής.
Συγγενείς σας. Ναι, που την οικογένεια Σελεάρη. Αυτός πέθανε και δεν επανήλθε. Μερικοί άλλοι εχμαλωτίστησαν, αλλά τα κατάφεραν και δραπέτευσαν. Μεταξύ αυτών και ένας θείος μου, ο οποίος κρύφτηκε κάπου στην Ελλάδα, γνωρίστηκε σε μια οικογένεια, έμεινε εκεί μαζί τους και όταν τέλειωσε κατέβηκαν και στο Κύπρο. Η Επταγόνια είναι μια μικρή κοινωνία δυνάμει Κομμόπολης, με ένα μεγάλο αριθμό ζωτικών υπηρεσιών. Το Περιφερειακό Δημοτικό Ιαματική, Πυροσβεστική, ΑΤΙΚ, Γεωργικό Τμήμα, Λεωφορεία, Ιατρείο και άλλα. Ακόμη στην κοινότητα λειτουργεί και η πρώτη στην Κύπρο μονάδα παραγωγής ενέργειας από βιομάζα. Πρόκειται για τη μονάδα Falcon Electricity Power, η οποία δημιουργήθηκε με σκοπό την παραγωγή και διανομή ηλεκτρικής ενέργειας στην Κύπρο από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Εδώ στην περιοχή που βρισκόμαστε έχει κατασκευαστεί μια μονάδα παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας από βιομάζα. Όταν λέμε βιομάζα εννοούμε ένα υλικό το οποίο είναι από το ραφινάρισμα και το εξεργετικό των φυτικών ελαίων, το οποίο αντί να πεταχτεί, εμείς το παίρνουμε, το επεξεργαζόμαστε και το κάνουμε σαν έναν είδος καύσιμου, το οποίο χρησιμοποιούμε στις γεννήτριες. Πολύ ωραίο αυτό. Αντί πετρέλαιο λοιπόν. Αντί πετρέλαιο χρησιμοποιούμε αυτό το υλικό, το οποίο αντί κάπου να πεταχτεί, εμείς το επεξεργαζόμαστε και παράγουμε ηλεκτρική ενέργεια, την οποία το δίνουμε στην αρχή ηλεκτρισμού. Υπάρχουν οι εγκαταστάσεις, υπάρχει ο συγχρονισμός της γεννήτριας μαζί με το δίκτυο, όπου εμείς ό,τι ρεύμα παράξουμε το δίνουμε στην αρχή ηλεκτρισμού, το οποίο το διαχειρίζεται η ίδια όπως νομίζει. Πότε ξεκίνησε αυτή η ιδέα και πώς το υποδέχτηκε η αρχή? Η ιδέα ξεκίνησε εδώ και κάποια χρόνια, αλλά χρειαζόντουσαν κάποιες άδειες για να εξασφάλιση και λειτουργία του έργου, το οποίο έκαναμε περίπου γύρω στα 3 χρόνια να εξασφαλίσουμε αυτές τις άδειες. Έπρεπε να περάσουμε από διάφορες υπηρεσίες και από διάφορα υπουργεία, οπότε έπρεπε να δώσουμε τις κατάλληλες απαντήσεις στις ερωτήσεις τους. Οπότε για να εξασφαλίσουμε τις άδειες, όπως πολιοδομική, πάνω απ' όλα πρέπει να εξασφαλίσουμε μια άδεια από την Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, πρέπει να εξασφαλίσουμε μια άδεια από την Υπηρεσία Περιβάλλοντος, ότι το έργο εμπίπτει στους περιβαλλοντικούς νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και από την Υπηρεσία Ενέργειας, η οποία ήταν να κρίνει το έργο κατά πόσον είναι επικερδής ή όχι. Και πώς το έκρινε? Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Ήδη έχουμε προχωρήσει στην αύξηση της παραγωγής μέχρι 2 ΜΒ, το οποίο θα καλύπτουμε όλη την περιοχή εδώ από τις γεννήτριες της δικές μας. Συνεργάτης, συμμέτοχος, από πάθος όμως πιο πολύ παρά από κερδοφορία. Ναι, από πάθος. Ήταν ένα πράγμα το οποίο ήθελα να το κάνω από χρόνια. Έχουμε να πούμε συγχαρητήρια. Μας τιμά. Ευχαριστώ πολύ. Από το περασμένο καλοκαίρι και κάθε καλοκαίρι σε βραδιά Πανσελίνου πραγματοποιείται με επιτυχία η μεγάλη εκδήλωση της κοινότητας που έχει γίνει θεσμός με τίτλο «Λαϊκό Συναπάντημα». Σε αυτό παίρνουν μέρος το χορευτικό συγκρότημα της κοινότητας, ένα άλλο χορευτικό συγκρότημα από Δήμων Επταγωνιτών και διάφορα άλλα μουσικοχορευτικά συγκροτήματα. Επίσης, η ποδοσφαιρική ομάδα του χωριού διοργανώνει κάθε χρόνο μια χορεσπερίδα για την στήριξη της ομάδας. Κάθε Ιούνιο γίνεται αιμοδοσία της κοινότητας εις μνήμη Νίκου του Μάνιου, στην οποία προσφέρουν αίμα περί τους 40 κατοίκους του χωριού. Ένα μεγαλεπίβολο σχέδιο που ήδη βρίσκεται στα χαρτιά είναι η δημιουργία περιφερειακού σταδίου δυτικά του Περιφερειακού Δημοτικού Σχολείου Ιαματική. Ευχαριστούμε ολόψυχα τον πρόεδρο της κοινότητας και τους συνεργάτες του, καθώς και όλους τους επταγωνίτες που μας έκαναν να νιώσουμε σαν στο σπίτι μας, αφού η ευγένεια και η φιλοξενία τους ήταν πέρα από το αναμενόμενο. Ευχαριστούμε επίσης και τον Πέτρο Χαραλάμπους, τέος κοινοτάρχη της κοινότητας, για την ευγενική του χειρονομία να μας προμηθεύσει με ζεστό ψωμί από τον παραδοσιακό του φούρνο. Από την Επταγόνια, φίλοι τηλεθεατές, οι Επταγόνοι, οι Επταγωνιές, η Μεσόκυπρος, σας αποχαιρετούμε και ανανεώνουμε το ραντεβού την άλλη εβδομάδα την ίδια ώρα, δια τα περαιτέρω.